θριαμβευτές της Βαρκελόνης επέστρεψαν χθες στην Αγγλία. Το αεροπλάνο που μετέφερε την πρωταθλήτρια Ευρώπης Manchester United προσγειώθηκε το απόγευμα και πρώτος βγήκε ο Δανός Πέτερ Σμάιχελ, κρατώντας στα χέρια του το βαρύτιμο τρόπαιο, το οποίο οι φίλοι των Μπέμπιδων περίμεναν 31 χρόνια για να το δουν και πάλι να περιφέρεται στους δρόμους της πόλης. Στη συνέχεια οι παίκτες επιβιβάστηκαν σε ένα ανοιχτό λεωφορείο που τους μετέφερε από το αεροδρόμιο στο κέντρο της πόλης, όπου οι 500.000 φίλοι των Μπέμπιδων τους υποδέχτηκαν και πανηγύρισαν μαζί τους τον τριπλό θρίαμβο που πέτυχε φέτος η ομάδα τους, δηλαδή την κατάκτηση του πρωταθλήματος και του κυπέλου Αγγλίας και φυσικά του Champions League. Οι πανηγυρισμοί συνεχίστηκαν στο συναυλιακό κέντρο της πόλης, το Manchester Arena, χωρητικότητας 17.500 θεατών, που όμως αποδείχτηκε πολύ μικρό για να χωρέσει τους φιλάθλους της ομάδας. This team is the best team that I've ever played in, and it's the best team that I've ever gonna play in, and it has got so tremendous potential. So this team is gonna win these trophies for many years to come. And I just needed a miracle, and of course we got one. Ολόκληρο το Manchester υποκλήθηκε για να αποθεώσει τη μεγαλύτερη ομάδα που γνώρισε η πόλη ύστερα από αυτή του Sir Matt Busby το 1968.